μπορούμε να είμαστε αισιόδοξοι. Απέναντι στη κρίση, μέσα στη μεγάλη αντιξότητα, η κοινωνία αντιδρά. Άνθρωποι που οι ίδιοι έχουν ανάγκη κινητοποιούνται για να συνδράμουν εκείνους που έχουν μεγαλύτερη. Πρωτοβουλίες συμπαράστασης και αλληλοβοήθειας ξεπηδούν από παντού. Μέσα από τη δοκιμασία, η Αθήνα ανακαλύπτει και πάλι την μέγιστη αξία της συλλογικότητας. Αυτό είναι το σημαντικό που πρέπει να κρατήσουμε για τη νέα χρονιά. Δεν θα αφήσουμε την αντιξότητα να μας καταβάλει. Δεν θα επιτρέψουμε στην κρίση να ερημώσει τις ζωές μας ή τις ζωές των συνανθρώπων μας. Θα κρατήσουμε όρθια την πόλη μας, κρατώντας όρθιους τους ανθρώπους. Με τις προσπάθειες μας ενωμένες σε ένα μεγάλο κίνημα αξιοπρέπειας, κοινωνικής ευθύνης και αλληλεγγύης. Ας υποδεχθούμε λοιπόν το νέο χρόνο. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Ας γιορτάσουμε παιδιά και του χωρισμού ο πόνος ας κοιμάται στην καρδιά. Καλή χρονιά.